Είμαστε με τον κύριο Γιώργο Κατσουράνη, Γενικό Διευθυντή της Εξέλιξης και Διευθυντή Οργανωσιακής Μάθησης του Ομίλου της Τράπεζας Πειραιώς, με τον οποίο θα μιλήσουμε τόσο για την εξέλιξη όσο και τα δύο προγράμματα των Ακαδημιών που αφορούν το digital marketing και το e-commerce. Κύριε Κατσουράνη, να μας πείτε δύο πράγματα για καταρχήν τι είναι η εξέλιξη. Το Κέντρο Βιώσιμης Επιχειρηματικότητας Εξέλιξη είναι μια πρωτοβουλία του Ομίλου της Τράπεζας Πειραιώς με βασικό στόχο να φέρει ένα καινούριο πρότυπο υπεύθυνης και βιώσιμης επιχειρηματικότητας στους κρίσιμους τομείς της ελληνικής οικονομίας. Αυτό που κάνουμε σαν Κέντρο Βιώσιμης Επιχειρηματικότητας Εξέλιξη είναι να παρέχουμε μία σειρά από μη χρηματοοικονομικές υπηρεσίες, όπως για παράδειγμα εκπαίδευση, συμβουλευτική, πιστοποιήσεις, σε επιχειρήσεις που ενδιαφέρονται και θέλουν να υιοθετήσουν ένα τέτοιο νέο πρότυπο επιχειρηματικότητας. Θα μας πείτε δύο πράγματα για την Ακαδημία που ουσιαστικά ξεκινάει σε λίγες μέρες, για το digital marketing, τα δύο προγράμματα, το digital marketing και το e-commerce. Η δράση, η παρέμβαση αυτή που κάνουμε με το e-Academy ουσιαστικά ακουμπάει σε έναν από τους πολύ σημαντικούς πυλώνες στους οποίους δραστηριοποιείται η εξέλιξη. Ο πυλώνας αυτός είναι ο πυλώνας της ηλεκτρονικής επιχειρηματικότητας. Θεωρούμε ότι η χώρα μας είναι μια χώρα που τα τελευταία χρόνια έχει μπει πολύ ενεργά σε αυτό το χώρο. Έχει κάνει πολύ σημαντικά βήματα μπροστά, όμως όλα αυτά τα βήματα που έχουν γίνει, όλες αυτές οι προσπάθειες που έχουν εκδηλωθεί τα τελευταία χρόνια και έχουν εκφραστεί είτε μέσα από τα startups, είτε μέσα από την πολύ έντονη δραστηριότητα στο διαδίκτυο και τις προσπάθειες που κάνουν όλες οι επιχειρήσεις να βγουν και να εκμεταλλευτούν τα ηλεκτρονικά κανάλια διανομής που τους δίνονται, αλλά και τα ηλεκτρονικά κανάλια marketing. Όλη αυτή λοιπόν η προσπάθεια μας έχει οδηγήσει σε μια καλή πρώτη ευαισθητοποίηση των ελληνικών επιχειρήσεων. Όμως, αυτό που εμείς βλέπουμε είναι ότι αυτό που λείπει από την αγορά είναι δεξιότητες. Είναι γνώσεις και μάλιστα πρακτικές γνώσεις. Άρα αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε εμείς μέσα από το e-Academy, το οποίο στήσαμε σε συνεργασία και με τον Παναγιώτη τον Κιζελή, είναι να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε, να διαχύσουμε αυτή την πρακτική γνώση που χρειάζεται στις επιχειρήσεις και τους Έλληνες επιχειρηματίες σχετικά με την ηλεκτρονική επιχειρηματικότητα. Παίρνοντας ως πάσα αυτό που είπατε για την εξωστρέφεια των ελληνικών επιχειρήσεων και όλο όπως το αναλύσατε, θα ήθελα να μας πείτε λίγα πράγματα περισσότερα για το κομμάτι που αφορά το e-commerce, με την έννοια ότι θέλω να πιστεύω ότι θα υπάρξουν άξονες που αφορούν και τα e-shop, το B2C και το B2B. Όπως και να το κάνουμε, το digital marketing είναι μια περιοχή η οποία είναι πάρα πολύ hot, ακούγεται πάρα πολύ. Είναι μια περιοχή που οι περισσότερες ελληνικές επιχειρήσεις που έχουν δραστηριοποιηθεί στον χώρο του marketing έχουν αρχίσει και καταλαβαίνουν την αξία τους. Άρα, ειδικά οι μεγάλες επιχειρήσεις έχουν δραστηριοποιηθεί πάρα πολύ. Το μεγάλο στοίχημα, κατά τη γνώμη μου, βέβαια, είναι στο e-commerce. Γιατί είναι στο e-commerce? Γιατί ο ελληνικός επιχειρηματικός ιστός πρακτικά καλύπτεται από μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις στην Ελλάδα έχουν να απαντήσουν σε ένα πολύ μεγάλο στοίχημα. Το στοίχημα είναι κατά πόσο θα καταφέρουν να επιβιώσουν σε ένα πολύ έντονα ανταγωνιστικό περιβάλλον όπως αυτό που διαμορφώνεται τώρα. Εάν λοιπόν θέλουμε να μιλήσουμε για ανταγωνιστικότητα, θα πρέπει να καταφέρουμε να ξεφύγουμε από το στενό κέλυφος της χώρας μας. Θα πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε και λίγο παραέξω. Το e-commerce είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο για να καταφέρουμε αυτή την εξωστρέφεια να την κάνουμε εύκολα, γρήγορα και αποτελεσματικά. Συνεπώς θεωρώ ότι όλες οι ελληνικές επιχειρήσεις οι οποίες μπορούν να διανύμουν τα προϊόντα και τις υπηρεσίες τους μέσω ηλεκτρονικών καναλιών, είναι πάρα πολύ σημαντικό να αρχίσουν να σκέφτονται πώς και πότε θα το πραγματοποιήσουμε. Μέσα λοιπόν από αυτή την ακαδημία που εμείς τρέχουμε και την έχουμε ονομάσει e-commerce practitioner, το κομμάτι που αφορά το e-commerce, οι επιχειρηματίες ή τα στελέχη των μικρών αυτών επιχειρήσεων που θα έρθουν να το παρακολουθήσουν, πρακτικά θα πάρουν μία σειρά από εργαλεία, τα οποία εργαλεία θα μπορούν αύριο αμέσως να πάνε να ξεκινήσουν να σχεδιάζουν συγκεκριμένες δράσεις και συγκεκριμένες πρακτικές για να τα εφαρμόσουν στην επιχείρησή τους. Αν δεν κάνω λάθος, στο τέλος των δύο εκπαιδευτικών προγραμμάτων αυτών θα δοθούν κάποιες πιστοποιήσεις. Θέλετε να μας πείτε λίγα πράγματα για αυτά?
Οι πιστοποιήσεις, όπως ξέρετε, είναι πάρα πολύ σημαντικές και ειδικά για τους. Γιατί εξασφαλίζουν δύο πράγματα. Το πρώτο πράγμα που εξασφαλίζουν είναι η ποιότητα της εκπαίδευσης που δέχεται κάποιος. Άρα, όταν θα πάει στο τέλος και θα περάσει από μια συγκεκριμένη διαδικασία η οποία θα πιστοποιήσει ότι όλα αυτά τα οποία είχαμε βάλει σαν στόχους εκπαιδευτικούς τους έχουμε πετύχει, αυτό από μόνο του είναι μια πολύ δυνατή διαδικασία. Εμείς αυτό που έχουμε πει είναι ότι αυτοί που θα ολοκληρώσουν αυτά τα δύο προγράμματα θα πάρουν δύο ειδών πιστοποίησης. Η πρώτη πιστοποίηση θα έρθει από την Εξέλιξη και τον όμιλο της Τράπεζας Πειραιώς, που η Εξέλιξη είναι ένα κέντρο διαβίου μάθησης, ένα πιστοποιημένο κέντρο διαβίου μάθησης. Απ' την άλλη μεριά θα πάρει και μια πιστοποίηση από το OMCP. Το OMCP είναι το Online Marketing Certified Professional. Αυτή είναι μια διεθνής πιστοποίηση, εξαιρετικά σημαντική για το χώρο του online marketing, η οποία θα δώσει πολύ ιδιαίτερη δυνατότητα στους ανθρώπους που θέλουν να κινηθούν στην αγορά εργασίας να την αξιοποιήσουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Κύριε Κατζουράνη, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ.